Ο δυτικός χριστιανισμός είδε τον πόνο σαν κάτι καλό. Ο Χριστός έπαθε, ο Χριστός υπέφερε, ο Χριστός πόνεσε για να σωθούμε. Άρα ο πόνος μας ωφέλησε. Γι' αυτό και στον δυτικό χριστιανισμό ο πόνος, τα πάθη, η σταύρωση του Χριστού κατέχουν κεντρικό ρόλο στην διδασκαλία για την σωτηρία. Εμείς τονίζουμε την Ανάσταση και η μεγαλύτερη εορτή μας είναι το Πάσχα και όχι η Σταύρωση. Ακόμα και στην Μεγάλη Εβδομάδα εμείς οι Ορθόδοξοι ψέλνουμε προσκυνούμενε σου τα πάθη Χριστέ, δείξον ημίν και την ένδοξον σου Ανάσταση. Ακόμα και μέσα στον πόνο και στη θλίψη εμείς σκεφτόμαστε τη χαρά και την Ανάσταση. Είναι δύο εντελώς διαφορετικές αντιμετωπίσεις του προβλήματος του πόνου. Γι' αυτό και έχουν στη Δύση τόσο μεγάλη επιτυχία κινήματα όπως ο Βουδισμός, όπως η Νέα Εποχή, οι οποίοι λένε εμείς ήρθαμε να σας απαλλάξουμε από αυτόν τον χριστιανισμό που σας λέει ότι είναι ωραίο να πονάτε, όπου σας λέει ότι είναι καλό να πονάτε. Από έναν χριστιανισμό που εξυμνεί τον πόνο, δικαιολογεί τον πόνο και όπως στις περιπτώσεις που αναφέραμε, προκαλεί τον πόνο. Γι' αυτό ακριβώς και ο κόσμος ακολουθεί αυτά τα κινήματα, για να γλιτώσει από μια θρησκεία που δέχεται σαν καλό τον πόνο. Όλοι οι μεγάλοι αρνητές του χριστιανισμού, από τον Νίτσε μέχρι τον Καμί, μέχρι τους σημερινούς αρνητές της πίστεώς μας, δεν μπορούν να φανταστούν ότι αυτόν τον χριστιανισμό που έχει σαν κέντρο την λατρεία στον πόνο, αυτόν τον χριστιανισμό τον απορρίπτουμε και εμείς. Δεν είναι η πίστη μας αυτή η πίστη, το ότι ο πόνος είναι καλό, η αρρώστια είναι καλό. Αρρώστησες, πονάς, άρα σε φίλησε ο Χριστός, λέει μια Αγία της Δύσεως. Όχι. Αν ήταν καλό, ο Χριστός όταν ήρθε δεν θα γιάτρευε κανέναν άρρωστο. Και όμως γιάτρεψε όποιον άρρωστο μπορούσε. Δεν είναι καλός ο πόνος. Γι' αυτό, αυτό που απορρίπτουν οι άθεοι της Δύσεως, το απορρίπτουμε και εμείς. Η τραγωδία τους είναι ότι δεν ξέρουν πως αυτό που απορρίπτουν δεν είναι η πίστη της Ορθόδοξης Εκκλησίας μας. Αγνοούν την Ορθόδοξη Εκκλησία. Γι' αυτό και την Ορθόδοξη Εκκλησία, την Ορθόδοξη Θεολογία, τον Ορθόδοξο τρόπο ζωής. Η πίστη μας είναι η πίστη της χαράς. Αυτή είναι η πίστη μας. Γι' αυτό ο χριστιανός και μέσα στη θλίψη του και μέσα στον πόνο του χαίρεται, όχι γιατί πονάει και θλίβεται, αλλά γιατί ξέρει τι κατάληξη έχουν όλα αυτά. Το ότι όλα αυτά θα μείνουν πίσω και εκείνος θα βρεθεί στη χαρά. Ότι όλα αυτά θα εγκαταληφθούν εδώ και εκείνος θα αναπαυθεί εν θε οι δίκαιοι αναπαύονται. Ξαναθυμηθείτε τον ύμνο της χαράς, τον ύμνο της αγάπης του Αποστόλου Παύλου και θα καταλάβετε γιατί όποιος αγαπάει έτσι χαίρεται κιόλας. Δεν έχει χαρά αυτός που μισεί τους άλλους, αυτός που έχει μέσα του κακία, αυτός έχει αποκοπεί από εκείνον που μας έφερε τη χαρά και τη ζωή.